Δήμος Κεμπετή, πολύ σύντομα και πάμε σε τραγούδι. Ο Σύνδεσμος Εθνοφυλάκων Ακρίτες είναι παρόν. Συναγωνίστες, συναγωνιστές, ελληνικέ και κυπριακέ λαέ, όρθωσε το ανάστημα και πρωτοφώναξε η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Ποτέ δεν υποτάσσεται στους Νικόλακες των εθνών που προσπαθούν να πούν το αίμα τους. Το μήνυμα του έστειλε ο Πρωθυπουργός της Μητέρας Πατρίδας. Πρέπει να αφυπνήσει τους εδώ Ελληναράδες, εθνοσωτήρες, εθνοκάπηλους, ρυψάστιδες και να αρχίσουν να σκέφτονται και αυτοί μια αξιοπρέπεια για τον λαό μας. Ζήτω το ελληνικό έθνος!